Δεν καταφέρνω τίποτα από αυτά που θέλω. Όλα πάνε στραβά. Είσαι σίγουρος ότι αυτό είναι ατυχία? Μήπως είναι τύχη? Άκου αυτή την ιστορία. Πριν πολλά χρόνια, σε ένα ορεινό χωριό, ένας κτηνοτρόφος εξέτρεφε άλογα. Επειδή όμως είχε γεράσει και δεν μπορούσε πια να δουλεύει, τα είχε αναλάβει ο γιος του. Κάποια μέρα οι συγχωριανοί τους, αναστατωμένοι, τους είπαν ότι τα άλογά τους έφυγαν από το στάβλο και τρέχουν προς την κορυφή του βουνού. Ο γιος έφυγε αμέσως προς το βουνό για να τα μαζέψει, αλλά τα άλογα έτρεχαν αγριεμένα. Είχαν τόσο πολύ αφηνιάσει που στην προσπάθεια του γιου να τα μαζέψει τον τραυμάτισαν πολύ δυνατά στο πόδι. Τόσο δυνατά που ο γιος έχασε το πόδι του. Ο πατέρας του στενοχωριόταν πολύ για το παιδί του. Είχε χάσει πια το πόδι του. Οι κόποι μιας ολόκληρης ζωής πήγαν χαμένοι. Αγωνίστηκε όλη του τη ζωή για να δημιουργήσει μια περιουσία για τον εαυτό του και για το γιο του και τώρα δεν θα μπορούσε πια ο γιος λόγω της αναπηρίας να δουλέψει. Οι συγχωριανοί τους λυπούνταν πολύ, πατέρα και γιο, για το κακό που τους βρήκε. Ώσπου μετά από λίγο καιρό ξέσπασε πόλεμος. Όλοι ξέρουμε ότι ο πόλεμος είναι ό,τι πιο σκληρό και άδικο υπάρχει. Όλοι οι νέοι άντρες του χωριού πήγαν να πολεμήσουν. Δυστυχώς δεν γλίτωσε κανένας άντρας του χωριού. Γλίτωσαν μόνο οι γέροι που δεν μπορούσαν να πάνε να πολεμήσουν και ο ανάπηρος που δεν μπορούσε να πολεμήσει λόγω της αναπηρίας του. Και σε ρωτάω τώρα, τελικά ήταν άτυχος ο νέος? Ο σοφός λαός λέει κάθε εμπόδιο για καλό. Ποτέ δεν μπορούμε να ξέρουμε αν ένα άσχημο γεγονός που μας συμβαίνει τώρα μπορεί τελικά να γίνεται για καλό ή για κακό. Αυτό που τώρα φαίνεται ατυχία, αργότερα μπορεί να αποδειχθεί μεγάλη τύχη.